Το fractional laser διοξιδίου του άνθρακα Maxell είναι απαραίτητο για ένα δερματολογικό ιατρείο ή ιατρείο πλαστικής χειρουργικής, για τη χρήση τόσο στη δερματοχειρουργική όσο και σε αισθητικές εφαρμογές ανάπλασης του δέρματος. Με το Maxell αντιμετωπίζονται εύκολα ρεπτές ζυτίδες, ραγάδες, ουλές ακμής, μελαχρώσεις, αλλά και υπερκερατώσεις, θυλώματα, μυρμηγκές, κονδυλώματα και άλλα, με τρόπο ελάχιστα τραυματικό και χωρίς μεταεπεμβατική ταλαιπωρία για τον ασθενή. Ο παλμικός και υπερπαλμικός τρόπος λειτουργίας εξασφαλίζει ελάχιστο θερμικό τραύμα και γρήγορη επούλωση. Ενώ με τα εγκατεστημένα πρωτόκολλα εφαρμογής, οι θεραπείες γίνονται εύκολα, γρήγορα και με ασφάλεια. Δεκάδες ιατρεία, νοσοκομεία και κλινικές εμπιστεύονται την τεχνογνωσία 30 και πλέον ετών της AlphaMed για την πλήρη εκμετάλλευση των δυνατοτήτων του Maxell και για την άρτια τεχνική υποστήριξη μετά την πώληση. Αναβαθμίστε το ιατρείο σας με τις fractional εφαρμογές του πιστοποιημένου από τον FDA Lasers Maxell.